ωραίο να νιώθω ότι μπαίνω σπίτι μου. Εδώ βρίσκω την ηρεμία μου και όλα όσα χρειάζομαι. Στο Γαλαξία. Αντόρο Light 5,92 το κιλό. Ελαιόλαδο Μινέρβα 4,98. Μαρμελάδες Bon Maman μείον 30%. Κρίς τόστιμο μείον 40%. Βαφές Κόλεστον 1+1 δώρο. Παντέν Σαμπουάν η κρέμα μαλλιών 2,35. Και Always σερβιέτες ή σερβιετάκια 1,38. Pampers Active Fit 10,90. Lenor σκόνη ή υγρό ή κάψουλες 1+1 δώρο. Και εκατοντάδες είδη όλο το χρόνο 1+1 δώρο. Γαλαξίας, το ελληνικό σούπερ μάρκετ. Είναι ωραίο να νιώθω ότι μπαίνω σπίτι μου. Εδώ βρίσκω την ηρεμία μου και όλα όσα χρειάζομαι. Στο Γαλαξία. Φέτα Δοδόνη μόνο 6,92 το κιλό. Κουάντο μαλακτικά μείον 40%. Όλα τα προϊόντα Dettol μείον 35%. Μεσαίες ταμπλέτες Finish All in One μείον 50%. Και εκατοντάδες είδη όλο το χρόνο 1+1 δώρο. Γαλαξίας, το ελληνικό σούπερ μάρκετ.